Καλησπέρα συνάδελφοι, καλησπέρα στους εκπροσώπους από εμάς και στους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας συμπληρωμάτων σήμερα. Βλέπουμε τα τελευταία χρόνια συνεχώς την αγροτική παραγωγή του νησιού μας να μειώνεται. Βλέπουμε τα χωριά μας να ερημώνουν. Υπάρχουν αγροτικά χωριά που είχαν μεγάλη αγροτική παράδοση και δεν έχουν σήμερα ένα νέο αγρότη. Βλέπουμε να βγαίνουμε το χειμώνα έξω και να μην υπάρχει άνθρωπος. Για όλα αυτά υπάρχουν ευθύνες. Είναι οι πολιτικές που έχουν εφαρμοστεί στον πρωτογενή τομέα όλα αυτά τα χρόνια. Η κοινή αγροτική πολιτική που θα έλυνε όλα τα προβλήματα των αγροτών, αλλά κατέστρεψε τους αγρότες. Οι πολιτικές των κυβερνήσεων. Και τώρα που έχουν σωρευτεί όλα αυτά τα προβλήματα και βγάζουν στον δρόμο τους συναδέλφους μας σε όλη την Ευρώπη και σε όλη την Ελλάδα, και αύριο ετοιμάζεται η γράφη τρακτέρ στην Αθήνα, που θα είναι εκατοντάδες τρακτέρ και χιλιάδες αγρότες από όλη την Ελλάδα, επειδή δεν ικανοποιηθήκαμε με αυτά που έχει στείλει η κυβέρνηση, γιατί τα θεωρούμε ότι δεν δίνουν λύσεις. Λοιπόν, πάνω σε όλα αυτά τα προβλήματα έρχονται στη Ρόδο αυτό το θέμα με τα ελάχιστα, που το γνωρίζουν οι κυβερνήσεις που έχουν περάσει διαφορετικά, το γνωρίζει η Περιφέρεια, το γνωρίζει ο Δήμος και το έχουν αφήσει το θέμα να φτάσει εδώ που έχει φτάσει. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο σημείο 0. Καταστρεφόμαστε. Αν δεν βρεθεί λύση άμεσα, καταστρεφόμαστε. Δεν μπορούμε να καλλιεργήσουμε. Θα μας πάνε να μας τρώνε τις φορές. Οι περιφράξεις μεταλλικές δεν δουλεύουν και ακούμε ότι θα μας δώσουν ηλεκτρικές περιφράξεις. Αν είναι δυνατόν, τις ηλεκτρικές περιφράξεις ρίχνουν κάτω τα πλάκα. Πάνε και ρίχνουν κάτω τις μεταλλικές. Δεν μπορούμε να φυτέψουμε. Θέλουμε να φυτέψουμε δέντρα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο Λάδες και στοιχίζουν οι περιφράξεις. Πρέπει να κάνουμε περιφράξεις φλούριο. Δεν πάει όλα αυτή η κατάσταση. Εμείς ζητήσαμε εδώ να έρθει η κυβέρνηση και να δώσει λύση. Αυτό ζητήσαμε. Και δεν βλέπουμε να έχει έρθει εκπρόσωπος της κυβέρνησης να δώσει λύση. Ζητήσαμε τους 5 βουλευτές, γιατί για να κάνουμε επικοινωνία άμεση με τους αρμόδιους υπουργούς και να πάρουμε μία λύση. Και βλέπουμε από την κυβέρνηση επερνό. Είμαστε εδώ την προηγούμενη Δευτέρα. Βλέπουμε επερνό. Λοιπόν, μελέτες, φορέας διαχείρισης, κόντρα μελέτες. Αυτά τα πούμε χρόνια. Χρόνια των χρονών. Έχουν γίνει επιστημονικές μελέτες. Πάλι μελέτες, πάλι φορέας διαχείρισης. Πρέπει η κυβέρνηση άμεσα, με βάση τις επιστημονικές μελέτες που έχουν γίνει μέχρι στιγμής, αυτές που έχουν γίνει, που ο κύριος Ζανευτίδης μας είπε στις 2 συναντήσεις που πήγαμε εσάς στην Ελληνική, ότι έχει ένα φάκελο άνθρωπος γεμάτο μελέτες. Που οι μελέτες αυτές έχουν και διακριτικές προτάσεις. Υπάρχει επίσης η εμπειρία των άλλων χωρών. Μόνο εμείς δηλαδή έχουμε αγραία ζώα που καταστρέφουν τις καλλιέργειες. Δεν έχουν άλλες χώρες. Άρα με βάση τις αυτές τις επιστημονικές μελέτες και την εμπειρία των άλλων χωρών, να δώσει εδώ και τώρα άμεσα λύση στην κυβέρνηση. Γιατί αλλιώς ο πρωτογενής τομέας στο νησί της Ρόδου καταστρέφεται. Δεν πάει άλλο. Ο συνάδελφος ο Σταύρος Σακούλης έχει δίκιο. Εμείς δεν βλέπουμε εάν δεν δοθεί λύση. Δεν είμαστε καθόλου ικανοποιημένοι από τη σημερινή συνάντηση που καλέσαμε εδώ και μια εβδομάδα και τους 5 βουλευτές και έχει έρθει μόνο ένας. Αυτό να μεταφερθεί μας στην κυβέρνηση. Συνεχίζουμε τον αγώνα μέχρι να δοθεί λύση. Ευχαριστώ συνάδελφοι.